όπως είχαμε τοποθετηθεί και στην προηγούμενη συνεδρίαση για το ίδιο θέμα, δεν θα στηρίξουμε την πρόταση της κυβέρνησης για το διαιρισμό διοικητή στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Θα καταψηφίσουμε. Φυσικά αυτό δεν έχει να κάνει ούτε με την προσωπικότητα ούτε με τις ικανότητες του προτινομένου. Όποιο πρόσωπο κι αν προτινόταν, άλλωστε αυτό είχαμε κάνει και στην προηγούμενη συνεδρίαση για τη συγκεκριμένη θέση, θα έπρεπε να και θα υλοποιήσουν πολύ συγκεκριμένες πολιτικές. Υπάρχει άλλωστε ένα πολύ συγκεκριμένο ιστορικό. Είναι ο νόμος 4427 με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ το 2016 που προχώρησε στο διαχωρισμό της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας σε Αρχή Πολιτικής Αεροπορίας και Υπηρεσία Πολιτικής Υπηρεσίας, και κατά την ίδια περίοδο χωρήθηκαν τα 14 αεροδρόμια στη Φράπορ σε συνέχεια των ιδιωτικοποιήσεων που ξεκίνησε η προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ του 2011 με τον νόμο 3913. Φυσικά έχει κάθε λόγο η Νέα Δημοκρατία σήμερα στην πράξη να υλοποιεί τα όσα είχε νομοθετήσει τότε ο ΣΥΡΙΖΑ με αυτόν τον διαχωρισμό και με έναν στόχο να ενισχυθεί δυνατότητα και αποτελεσματικότητα διαχείρισης της εναέριας κυκλοφορίας προς όφελος των εταιριών, μειώνοντας το κόστος πτήσης, αυξάνοντας τις κυκλοφοριακές ροές και κατ' επέκταση αυξάνοντας την ανταγωνιστικότητα και την κερδοφορία τους. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είχε εκφράσει έτσι κι αλλιώς την πλήρη αντίθεσή του στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τον Ευρωπαϊκό Ουρανό και στο Eurocontrol, σε αντίθεση με τα υπόλοιπα κόμματα που ήταν υπέρμαχοι της απελευθέρωσης των αερομεταφορών με κεντρικό πυρήνα τους αρρηκτούς ουρανούς. Έχει όμως ιδιαίτερη σημασία, μιας και κάνουμε αυτή την κουβέντα σήμερα, να πω το εξής και με αφορμή και τις μεγάλες απεργιακές κινητοποίησεις της χθεσινής μέρας για τον ένα χρόνο που συμπληρώθηκε από το έγκλημα στα Τέμπη, να θυμίσω ότι η κυβέρνηση διαφήμιζε, όπως διαφήμιζε μάλλον τα γρήγορα τρένα, έτσι και στους ελεκτές εναέριας κυκλοφορίας γίνεται μια προσπάθεια από την κυβέρνηση για να πείσει ότι πρέπει να επιταχυνθεί η ροή της εναέριας κυκλοφορίας, αλλά αυτό σε βάρος της ασφάλειας των πτήσεων και των αεροδρομίων βέβαια. Οι εργαζόμενοι έχουν εκφράσει το φόβο τους ότι με την έλλειψη ελέγχων που σχετίζονται με την ασφάλεια πτήσεων και αεροδρομίων αυξάνεται ο κίνδυνος να οδηγηθούμε σε νέα τραγωδία τύπου Τεμπών, και όταν το λένε οι εργαζόμενοι κάτι έρχεται. Όπως αντίστοιχα όταν το είχαν καταγγείλει οι εργαζόμενοι στην περίπτωση των Τεμπών. Όπως μειωνόταν το προσωπικό στον ΟΣΕ, έτσι μειώνεται τώρα και στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, με την κυβέρνηση να φτάνει στο σημείο υποκατάστασης των εργαζομένων στους πύργους ελέγχου με συστήματα απομακρυσμένου ελέγχου, με αυξημένο κίνδυνο για επιβάτες και πληρώματα. Για άλλη μια φορά δηλαδή η κυβέρνηση και διοικήσεις κλείνουν τα αυτιά τους στα αιτήματα για πλήρη στελέχωση, εξυγχρονισμό και αναβάθμιση όλων των κρίσιμων υπηρεσιών. Δηλαδή παντού επικρατεί η λογική του κόστους ωφέλους, όπως στην υγεία, στην παιδεία και στις μεταφορές επίγειες και εναέριες. Αυτή τη στιγμή υπηρετούν μόλις κάτι δεκάδες τηλεπικοινωνιακοί υπάλληλοι στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, στο οργανόγραμμα, χωρίς απαραίτητα αυτό να αντιστοιχεί στις πραγματικές ανάγκες, προβλέπονται περίπου 180 θέσεις εργασίας. Αυτή τη στιγμή μπορεί να είναι και κατά το ίμιση λιγότερες, που σημαίνει ότι σχεδόν αυτές οι θέσεις παραμένουν κενές, χωρίς να καλύπτονται οι πραγματικές ανάγκες. Αρκεί να σημειωθεί ότι το 2010 ο αριθμός των υπαλλήλων έφταναν στους 320 και φυσικά στη συνέχεια συρρυκνώθηκαν με ευθύνη όλων των κυβερνήσεων. Είναι αξιοσημείωτο να πω ότι υπάρχουν πάρα πολλές ελλείψεις σε προσωπικό σε 15 περιφερειακά αεροδρόμια της χώρας. Θέλετε να τα πούμε? Αστυπάλαια, Ικαρία, Κάλυμνο, Κάρπαθο, Κάσο, Καστελόριζο, Καστοριά, Κοζάνη, Κύθυρα, Λέρο, Μήλο, Νάξο, Πάρος, Ιτία, Σύρο. Σε αυτά τα αεροδρόμια η εξυπηρέτηση των πτήσεων, η διαχείριση της αεροπορικής κίνησης και η στελέχωση του πύργου ελέγχου γίνονται αποκλειστικά από υπαλλήλους της ΑΦΙΣ. Να σας θυμίσω, αν και αυτά δεν ξεχνιούνται, κρατήστε τα όμως, διότι κάποια στιγμή θα κληθείτε να δώσετε εξηγήσεις. Απευθέω βέβαια, αλλά σε πιθανά επεισόδια που μπορούν να προκύπτουν, τον θάνατο
ασθενούς από την Κάρπαθο, ο οποίος άργησε να διακομιστεί στο νοσοκομείο της Ρόδου επειδή δεν άναψαν τα φώτα του αεροδρομίου της Καρπάθου. Είναι πολλές οι καταγγελίες εργαζομένων που καλούνται να ανοίγουν τα αεροδρόμια σε απομακρυσμένα νησιά και απαρχαιωμένες υποδομές, γιατί δεν υπάρχει παρά μόνο ένας υπάλληλος στο νησί, ο οποίος μάλιστα εργάζεται σε ρή χωρίς ρεπό για δεκάδες μέρες. Όπως επίσης το περιστατικό πριν από 1,5 χρόνο περίπου, αν δεν κάνω λάθος, ήταν Ιούνιος του 2022, ενώ είχε πάρθει απόφαση απαγόρευσης ανεφοδιασμού των αεροσκαφών με καύσιμα λόγω καταιγίδας, κανένας δεν ήταν σε θέση να επιβάλλει την εφαρμογή του μέτρου. Έτσι παραβιάστηκε η εντολή, ο ανεφοδιασμός έγινε με κίνδυνο για τους εργαζόμενους αλλά και των υποδομών. Και όχι μόνο αυτό, για παράδειγμα, όταν η Fraport διαπιστώνει τυχόν προβλήματα, απευθύνεται στην αρχή πολιτικής αεροπορίας, η οποία με τη σειρά της, που δεν διαθέτει προσωπικό στα αεροδρόμια, απευθύνεται στην αστυνομία προκειμένου να ελέγξει και να παρεύει. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για τραγελαφικές καταστάσεις. Τραγική αντίφαση είναι και οι πανηγυρισμοί που κάνει η κυβέρνηση και οι αεροπορικές εταιρείες και οι tour operator για άνοδο της τουριστικής επιβατικής κίνησης, για αγορές αεροπλάνων, για νέες επενδύσεις και φυσικά για να πετύχουν αυτά τα δισεκατομμύρια κερδών σε βάρος της ασφάλειας των πτήσεων, των αεροδρομίων και των ίδιων των εργαζομένων. Η θέση μας ως ΚΚΕ, και να κλείσω με αυτό κύριε Πρόεδρε, είναι ότι η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας πρέπει να είναι ενιαία, να είναι δημόσια, με όλα τα αεροδρόμια κρατικά συμπεριλαμβανομένου και του αεροδρομίου των Σπάτων και της αεροναυτιλίας. Και φυσικά να είναι ενταγμένη σε ένα ενιαίο φορέα αερομεταφορών για να ικανοποιεί λαϊκές ανάγκες. Και φυσικά για όλους τους λόγους δεν θα στηρίξουμε, το είπα και στην αρχή, την επιλογή του διοικητή στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Ευχαριστώ.